Όταν το ξεκίνησα, καταρχήν πήγα με λίγο δισταγμό να πάω. Δεν ήθελα να πάω. Όταν το ξεκίνησα όμως, μου άρεσε πάρα πολύ. Κάθε φορά που το έκανα, νιώθω ότι ζωντανεύει η εικόνα, μιλά μου εικόνα. Δεν ξέρω, αυτό μου γεμίζει τη ψυχή μου. Iconography in Cyprus has been thriving for many centuries, and it is a form of art which continues to inspire people to this day to become involved. Anna Kyriakou is one of the many artisans on the island involved in this craft. She showed interest in icon making some 15 years ago and even attended a few professional workshops. However, as she says, she's self-taught and has picked up the art by watching and studying iconographers in different areas and also by visiting museums. What started as a hobby 15 years ago has been a real profession for Anna for the past 5 years. She works from home with the full support of her husband Haralambos, who is in charge for cutting the wood to size for the icons she creates. The fact that Haralambos is a carpenter is a big plus, as he also helps her in the final stages of the production of each icon, such as the application of the wax, the torching, and finally the application of the polish that gives each icon a very unique shine. We met up with Anna Kyriakou at her self-made workshop in the village of Chlorakas in Paphos to learn more about her craft. The first thing we've learned is that this craft requires inspiration, deep passion, dedication, and most importantly, creativity. And indeed, Anna creates very exceptional and unique icons in different shapes and forms not found elsewhere on the island, thanks to her unique techniques. She does not paint the actual images on the wood. Instead, she uses high-quality prints which are carefully pasted on. However, all of the decorations around each print are handmade. Άννα μου, βρισκόμαστε εδώ στο σπίτι σου στη Χλώρακα της Πάφου, όπου σε γνωρίσαμε, φτιάχνεις πανέμορφες εικόνες και θα ήθελα να μας πεις πόσα χρόνια ασχολείσαι με αυτή τη τέχνη, γιατί είναι μια ιδιαίτερη τέχνη. Έχει τουλάχιστον 15, αλλά συστηματικά τα τελευταία 5 χρόνια, πιο επαγγελματικά να το πω. Θα ήθελα να μου πεις τι ήταν αυτό που σε ερέθησε, ώστε να ξεκινήσεις να ασχολείσαι με αυτή την τέχνη, γιατί είναι τέχνη. Όταν το ξεκίνησα, καταρχήν πήγα με λίγο δισταγμό να πάω. Δεν ήθελα να πάω. Όταν το ξεκίνησα όμως, μου άρεσε πάρα πολύ. Κάθε φορά που το έκανα, νιώθω ότι ζωντανεύει η εικόνα, μιλά μου εικόνα. Δεν ξέρω, αυτό μου γεμίζει τη ψυχή μου. Πήγες σε κάποιον εργαστήριο για να μάθεις τη χαρακτική? Βασικά όχι, απλώς πήρα ορισμένα, το είδα πώς το έκαναν, αλλά εγώ το έκανα με δικό μου τρόπο. Πιο εντατικά, όπως το ένιωθα εγώ το έκανα, δεν το έκανα σύμφωνα με τα μαθήματα ή οτιδήποτε άλλο. Ναι, αλλά πού είναι που είδες αυτή την τέχνη και... Επιμορφωτικά. Ξεκίνησα από τα επιμορφωτικά, μετά έβλεπα κάθε φορά που πήγαινα σε ορισμένους που ασχολούνται με αγιογραφία, με οτιδήποτε, ή στα μουσεία που έχει. Και βλέπω αυτό που βλέπω, θέλω να το κάνω κι εγώ. Και προσπαθώ να το κάνω. Μόνη μου, δεν είναι κάτι που μπορεί να το μάθεις ή να το... Πρέπει να το νιώθεις κιόλας, νομίζω εγώ, για να ασχοληθείς με τις εικόνες. Εξήγα μας λίγο την προεργασία. Από ό,τι μου είπες, ο σύζυγός σου... Ναι, πρώτα διαλέγουμε το ξύλο, έναν καλό ξύλο. Προσπαθούμε, γιατί έχει ξύλα που είναι πάρα πολλά δύσκολα. Πάρα πολλά, δεν μπορεί να τα σκαλίσεις εύκολα. Βασικά εν τούτο, προσπαθούμε να του βάλουμε φάρμακα. Είναι βασικά η αρχή της αγιογραφίας που κάνουμε. Και τι ξύλο συνήθως χρησιμοποιείτε? Σουηδικό. Το σουηδικό, ο πεύκος, είναι το πιο καλό. Πόσο σου παίρνει, ας πούμε, να φτιάξεις μια εικόνα? Αυτή η εικόνα εδώ, ας πούμε, εδώ είναι... Η Παναγία η Γοργοϊπίκος αυτή. Παναγία η Γοργοϊπίκος. Ωραία. Λοιπόν, για παράδειγμα, αυτή η φωτογραφία, αυτή η εικόνα, συγγνώμη, που είναι έτσι, ναι, αυτό το size, πόσο καιρό θα σου πάρει να τη φτιάξεις? Εξαρτάται από το πόσο σκληρό είναι το ξύλο.
Εάν είναι πιο μαλακό, μπορεί να φάω 2 μέρες να την εσκαλίσω, να την κάμω, αλλά για να τελειώσει εντελώς θέλει μπορεί να πάρει και 1 εβδομάδα. Επομένως, ας ξεκινήσουμε. Παίρνεις το ξύλο, απλό ξύλο. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που κάνουμε? Του ξύλου, περιποίηση του ξύλου, να κολλήσω πάνω την εικόνα η οποία είναι πάρα πολύ δύσκολο να κολληθεί για να μην σηκώνεται πάνω. Θέλει διαδικασία να κολληθεί. Μετά ξεκινά το σκάψιμο γύρω-γύρω. Ανάλογα με το ξύλο το χτέρνομαι. Κάνω το φωτοστέφανο. Μετά γίνεται οι κάσιες για να μαυρίσει, να κάνουν το λούστρος. Θέλει διαδικασία μέχρι να στεγνώσει το ένα, να γίνει το άλλο. Θέλει τούτο είναι με τη φωτιά. Και εγώ με τη φωτιά βάζω κερί πάνω. Είναι όπως γίνεται για να παλαίωσει η παλιά, έτσι γίνεται τούτη. Κάνω και τα άλλα πιο μοντέρνα, μπορεί να βάλω στρασάκια πάνω γιατί έχει κόσμο που την προτιμά. Έχει διάφορα, κάνω το στυλ της που βάζουν στις εκκλησίες, μόνο με χρυσό. Για παράδειγμα, εδώ έχουμε, αυτά είναι τώρα ατελείωτα, έτσι. Ναι, ατελείωτη αυτή τώρα θέλει να γίνει η κάσια. Είναι ο Άγιος Κοσμάς. Εδώ, ας πούμε, ήδη έχεις κολλήσει την εικόνα, αρχίσεις το σκάλισμα. Θα γίνει κάσια, θα τριφτεί πάλι, το μεταξύ τρίφεται πάρα πολύ. Θα γίνει κάσια, θα τριφτεί, θα γίνει λούστρος, θα τριφτεί πάλι. Θα γίνει με τη φωτιά, το κερί, με ο λούστρο για να τελειώσει. Αυτή πόσο καιρό έχει που τη δουλεύεις? Αυτή είναι που έχει 3 μέρες. Επομένως θα είναι έτοιμη σε πόσες μέρες? Υπολογίζω θεοθέλοντος σε ακόμα 2 μέρες. Περίπου 5 μέρες με 1 εβδομάδα, εξαρτάται τις δουλειές σου, έτσι. Εξαρτάται, μπορεί να κάτσω και νύχτα να έκανα. Άμα κάποιος τη θέλει πιο γλύωρα, πρέπει θα ασχοληθώ πιο εντατικά. Μας έχεις πει προηγουμένως ότι τα τελευταία 5 χρόνια ασχολείσαι περισσότερο σαν βιοποριστικό επάγγελμα. Πού συνήθως κάποιος μπορεί να βρει αυτές τις εικόνες? Πας σε φεστιβάλ, πας σε εκδηλώσεις, πώς? Έχω δημιουργηθεί ομάδες τώρα με την κρίση, έχω δημιουργηθεί πάρα πολλές ομάδες με χειροτεχνίες. Κόσμος πολύς, πάει παντού και προσπαθώ, ας πούμε, όπου ακούσω να πάω και εγώ. Υπάρχει και μια αίθουσα κάτω κοντά στο κάστρο, όπου υπάρχει εκεί και πάμε αλλά υπάρχουν πάρα πολλές ομάδες, ούτως ώστε και άμα κληρωθούμε μπορεί να πάρω κάθε 3 μήνες. Μια φορά μια εβδομάδα. Έτσι πάμε και εγώ μπορεί να πάω και σε εκκλησίες, όπου γιορτάζουν οι εκκλησίες, μπορεί να πάω εκεί. Έτσι πάω και σε άλλες επαρχίες, όπου με έχουν μάθει ήδη εμένα, εντάξει, έρχονται και εδώ, σπίτι μου, εντάξει. Και κάνεις διάφορα μεγέθη. Είναι όλα τα μεγέθη, ξεκινώ από πολύ μικρά, 3 ευρώ συγκεκριμένα και φτάνω μέχρι τα 200. Είναι ανάλογα με το πώς μπορεί να πληρώσει ο καθένας. Άμα μου πει θέλει 5 ευρώ, 5 ευρώ, μικρή, εντάξει. Και η πελατεία σου συνήθως είναι επισκέπτες ή περισσότερο Κύπροι που ζουν εδώ? Όταν είμαι κάτω στο κάστρο δουλεύω με ξένους, με τουρίστες, με πάρα πολλούς, υπάρχουν Ρώσοι πάρα πολλοί. Έχει κόσμο όμως που παίρνει τις εικόνες όχι γιατί πιστεύει χριστιανός, απλώς αρέσει και του η τεχνική. Με βλέπουν και εκεί που δουλεύω και τους αρέσει η τεχνική που τις κάνω και τις παίρνουν, για να σε έχουν σαν κάδρο. Και ποιος είναι ο πιο δημοφιλέστερος Άγιος, ή μήπως είναι η Παναγία, ο Χριστός? Εκτός που την Παναγία παίρνουν πάρα πολλά τον Άγιο Γεώργιο, όλος ο κόσμος. Ο Άγιος Γεώργιος το ξέρουν όλοι, δεν έχει άνθρωπο. Είναι και ο αγαπημένος μου Άγιος. Τον παίρνουν όλοι τον Άγιο Γεώργιο, Απόστολος Ανδρέας, σπάνιες εικόνες, οι οποίες παραπάνω ο κόσμος μπορεί να μην τις ξέρει, Αγίες που δεν τις ξέρουν. Όποιον μου πούν, εγώ προσπαθώ, βρίσκω και κάνω το. Άννα μου, από ό,τι γνωρίζω, κάποιος θέλει να έρθει σε επαφή μαζί σου, μπορούν να σε βρουν στο Facebook, Άννα Κυριάκου. Θα βάλουμε και τη διεύθυνση του Facebook για τους ενδιαφερόμενους. Εάν κάποιος, για παράδειγμα, από την Αμερική θα θέλει να σου παραγγείλει κάτι, να σε πάρει τηλέφωνο, μπορεί να επικοινωνήσει μαζί σου μέσω του Facebook και όταν έρθει Κύπρο να βρεθείτε να τα πείτε, έτσι. Βέβαια. Μπορεί ανά πάσα στιγμή να με πάρει για τηλέφωνο και εντάξει, θα το απαντήσω.